διαπιστώνετε το γεγονός, όπως εσείς το εκφράζετε, ότι πολλά από τα γεγονότα που ζούμε είχαν προβλεφθεί από αυτούς τους Αγίους Πατέρες? Ένα λεπτό. Αυτό είναι πολύ εύκολο που λες. Όταν, αγαπητέ Κωνσταντίνε, τον καιρό που σου περιέγραψα προηγουμένως, πηγαίνουμε στον Άγιο Πορφύρη, στον Άγιο Παΐσιο και μου λέει το 1982-83, ρε παιδί, ρε Κύπριε ψηλέ, πέφτει το θεριόν της Σοβιετικής Ένωσης. Μα τι λες γερόντα, ήταν ο Μπρέζνιεφ τότε. Τι λες, του λέω, αυτοί του λέω είναι έτοιμοι, του λέω να επεκταθούν σε όλη τη Λατινική Αμερική. Πέφτει, μου λέει, όπου και να είσαι. Τρέμουν τα πόδια του. Δεν μπορούν πλέον, μου λέει, να κρατηθούν. Ψεύτικες ειδήσεις σας βγάζουν προς τα έξω. Πρώτα θα πέσουν αυτοί, μετά η Ρουμανία και η Ιουγκοσλαβία θα γίνουν 3-4 κράτη. Δεν μου λες αυτόν τι είναι. Είναι γεωπολιτική, είναι γεωστρατηγική. Λοιπόν, και πραγματοποιήθηκε. Όταν η Ελλάδα έμπαινε μέσα στην Ευρώπη, ναι, λέει, νομίζουν, λέει, ότι μπήκαμε μέσα στην Ευρώπη και αποκτήσαμε αξία. Μωρέ, η Ελλάδα έχει αξία όταν είναι Ελλάδα, όταν είναι ελληνική. Δεν το καταλαβαίνουν αυτό το πράγμα. Και τι θα γίνει, λέει, με την Ευρώπη? Δεν είμαστε στην Αμερική. Η Ευρώπη δεν μπορεί να γίνει Αμερική, λέει. Πρώτοι οι Εγγλέζοι, λέει, θα πιάσουν το χαλί και θα πένε όχι, επιστρέφουμε στην Αγγλία. Έγιναν αυτά. Έγιναν. Εμάς τα έλεγε ο Άγιος. Δεν τα έλεγε κάποιου τρίτου, ούτε τα διαβάσαμε. Μου έλεγε, πόσοι και πόσοι, μου λέει, θα προσπαθήσουν να λύσουν αυτόν το Κυπριακό. Δεν θα λυθεί, παιδάκι μου, με τον μπλα μπλα. Αλλού, μου λέει, θα γίνει πόλεμος, όχι στην Κύπρο. Εσείς ένα ράπισμα θα το δεχτείτε. Μέχρι σήμερα ψάχνουμε να δούμε τι θα είναι αυτό το ράπισμα. Μερικοί είπαν ότι ήταν το Μαρί. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι κάτι άλλο που έχει σχέση με την ΑΟΣ. Και μετά, λέει, από αυτόν τον πόλεμο τον μεγάλο που θα γίνει η Ρωσία με την Τουρκία, τότε, λέει, και η Κύπρος θα βρει το μερτικό της ελευθερίας της. Και μίλησε και για την απελευθέρωση της Κωνσταντινούπολεως. Κάτι που μέχρι σήμερα όταν τα ακούν μερικοί φρικιούν. Ο Άγιος μίλησε για τη σμίκριση της Τουρκίας, όχι τη διάλυση, όπως λέγαμε εμείς, ήταν λάθος όρος, για τη σμίκριση της Τουρκίας. Ότι θα συνεχίσει να υπάρχει η Τουρκία, αλλά σε μικρή. Οι Έλληνες θα πιάσουν τα εδάφη που δικαιούνται, οι Πόντιοι. Λοιπόν, και όλα αυτά δεν τα κάνουμε εμείς. Εμείς, λέει, θα είμαστε στον αναπνευστήρα. Οι Άγιοι μιλούν και συμβολικά. Μίλησε για τα μνημόνια, για τους φόρους, τους δυσβάσταχτους που θα βάλω. Μίλησε και ερμήνευσε αυτό που έλεγε ο άλλος Άγιος πριν 250 χρόνια. Επίσης εν πνεύματι Αγίο, ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, που έλεγε για τα εξαμίλια. Όταν δείτε τους Τούρκους να έρθουν στα εξαμίλια, τότε αρχίζει ο πόλεμος με τη Ρωσία και την Τουρκία. Και νομίζαμε μέχρι πρότινος εμείς οι χαζούλιδες ότι τα εξαμίλια είναι τοποθεσία στην Ελλάδα. Υπάρχουν και εξαμίλια στην Κόρινθο, υπάρχουν και έξω από τη Θεσσαλονίκη, νομίζω. Λοιπόν, και λέγαμε, θα ξαναέρθουν στην Ελλάδα οι Τούρκοι. Και ο Άγιος Παΐσιος με τον φωτισμό που έχει και αυτός του Αγίου Πνεύματος λέει, όχι παιδί μου, εξαμίλια είναι τα 6 μίλια της Αιγιαλίτιδος ζώνης. Και τα έλεγαν αυτά σε εποχή που δεν ξέραμε εμείς ότι υπάρχουν αυτοί οι όροι, Αιγιαλίτιδα ζώνη, ΑΟΣ. Άρα δεν μπορώ εγώ, όταν εμένα μου λέει εσύ στην Κύπρο θα πας και θα κάνεις μοναστήρια με 2 αυλές και έχουν γίνει, ένα στην Ορούνταν, άλλο στο Μαυροβούνι που σου είπα, τώρα ρε να δω στη Σκουριώτισσα. Και εγώ τότε ήμουν ένα παιδί, ας πούμε, 22 χρονών. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Και έχουν πραγματοποιηθεί ότι θα γίνεις επίσκοπος, μου λέει ο Ιάκωβος, στον τόπο που γεννήθηκες. Γιατί δεν μου πες στη Λεμεσό, γιατί δεν μου πες στην Πάφο.
Εγώ κοίταξε αυτά, προηγουμένως δεν τους έδινα πολύ σημασία. Ενώ μου τα είχαν πει, τα είχα βάλει τρόποντινά στο ψύχτη. Αργότερα, όταν πλέον είχα ανάγκη να επαναπροσδιοριστώ, όταν κατάλαβα ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει, το Κυπριακό δεν θα λυθεί μέσα από συνομιλίες, ούτε μέσα από επαναπροσεγγίσεις και συνυπαρξιακά συνθήματα. Και ότι ο Ερντογάν θέλει να κάνει τη μεγάλη Οθωμανική Αυτοκρατορία, μέχρι τη Σαχάρα έφτασε η φήμη του τώρα. Τότε κατάλαβα ότι το αισθητήριο του Αρχιεπισκόπου ήταν σωστό. Μπορεί να μην ξέρει να τα διατυπώσει, με έναν λόγο ίσως το δικό μου ή κάποιου άλλου, αλλά το αισθητήριο του είναι σωστό. Όταν μου έλεγε Άγιε Μόρφου, δεν μπορεί να γίνει χωριό με αυτούς. Είναι κατακτητές. Και αυτή η όλη αλλαγή και η στροφή μάλλον προς κάτι που είχα υπόψη μου, δεν ήταν κάτι που μου ήρθε ουρανοκατέβατο. Αφού σου είπα που ποτέ τους γνώρισα αυτούς τους Αγίους όλους και τους εμπιστεύτηκα. Έγινε εκεί στο 2008, 9, 10, τότε έκανα και ταξίδια, ξέρεις. Πήγα Κωνσταντινούπολη, Καππαδοκία, στη Δαμασκό, στην Ιερουσαλήμ. Ιερουσαλήμ συγκλονίστηκα. Πέρα από τα πνευματικά, κατάλαβα ότι εδώ είναι το κέντρο της γης. Ότι όλοι θα επιστρέψουν στην Ιερουσαλήμ. Ότι αυτά που λέει η Αποκάλυψη είναι πολύ πολύ δυνατά κομμάτια. Η περιβαλλοντικό πρόβλημα. Όταν είδα τις φωτιές να πληθύνουν σε όλον την οικουμένη και λέει η Αποκάλυψη το 1/3 των δασών της γης θα καεί και κάει και παρακαλώ. Όταν λέει η Αποκάλυψη για το Τσέρνομπιλ. Αμψιθώς στα ουκρανικά λέγεται Τσέρνομπιλ. Δεν μπορεί να υπάρξει ζωή χωρίς τον Χριστό, που είναι η αυτοζωή. Ο δυτικός πολιτισμός αρνήθηκε τον Χριστό. Αυτό σημαίνει μια τάξη πραγμάτων. Και Bill Gates και Kissinger. Κατάλαβες? Μια ζωή χωρίς Χριστό. Αυτό θέλουν αυτοί. Λοιπόν, όταν τα κατάλαβα όλα αυτά, λοιπόν, εμελέτησα και την πίστη μου ξανά και τις προφητείες των Αγίων που εγνώρισα προσωπικά και το άλλο. Είδα ότι το διαδίκτυο πια άρχισε να παίζει ένα σημαίνοντα ρόλο στην νεολαία, στους ανθρώπους κάτω των 50. Και δεν ασχολείτουν κανείς εκ των αρχιερέων. Σαν να φοβόντουσαν να ασχοληθούν με αυτά, λόγω την κοροϊδία του Δήμου και των σοφιστών. Εγώ αυτά δεν τα λαμβάνω υπόψη. Οπότε, δεν παραμέρα νύχτα να βγαίνω πιτσιλίτες να λένε αντίος μου, ας λέει.